στο μικρόφωνο του, συνεχίζονται τα επεισόδια. Πες μας ψύχρεμα, εδώ ξεκινάνε όλα. Ο Φώτης κάτι λέει στον Τεόντοσιτς. Εδώ ξεκινάνε όλα. Εδώ ξεκινάει η σύραξη. Δουλειά από τον Τεόντοσιτς. Φτύσιμο από τον Φώτση. Επιτίθεται τώρα ο Φώτης, τον χτυπάει. Προσπαθούν να μπουν στη μέση άλλοι. Τρεις παίκτες των Σέρβων μετά προσπαθούν να χτυπήσουν το Φώτση. Ο Διαμαντίδης επιχειρεί να τον σταματήσει. Ο Κέσσερ τα βάζει με το Ζήση. Ο Σοφοκλής μπαίνει στη μέση. Τώρα ο Τεόντοσιτς προσπαθεί να σταματήσει το Σοφοκλή. Ο Καζλάουσkas με το Σπανούλη προσπαθούν και αυτοί με τη σειρά τους. Ο Τσατσαρής έχει ανοίξει μέτωπο με τον Κέσσελη. Ο Διαμαντίδης δεν μπορεί να του σταματήσει. Ξαφνικά εμφανίζεται ξανά μενόμενος ο Φώτης. Βλέπετε εδώ. Κοίτα τον Κρίσης και κάνει. Σοριάζει στο παρκέ. Κοίτα, χτυπάει από πίσω στον αυχένα τον Σφοτσανίτη. Ο Βασιλιάδης που δεν είναι στο 12 σήμερα και αυτός προσπαθεί να του σταματήσει. Ο Μπουρούσης έρχεται από πίσω να γίνει ειρηνοποιός, αλλά δεν τα καταφέρνει. Ο Σοφοκλής τώρα κυνηγάει τον Κρίστης που τον διώχνει. Πολύ αντρίκια, μόλις σηκώθηκε ο Σφοτσανίτης, έσπευσε να φύγει τρέχοντας. Πολύ αντρίκια. Τον Κρίστης τον διώχνει ο Μπουρούσης και προσπαθεί να τον προστατεύσει. Ο Κρίστης αμήνεται, φεύγει προς τα πίσω. Και ενώ εδώ κάποιοι μπορεί να θεωρούν ότι έχουν τελειώσει όλα με τον Μπουρούση, να έχει ηρεμήσει, ξαφνικά σηκώνει την καρέκλα ο Κρίστης και χτυπάει τον Μπουρούση, ο οποίος πήγε να τους χωρίσει. Το πάμε λίγο πάλι στον Κώστα Σκουλά. Κώστα, μας ακούς? Ή ο Γιάννης, ένας από τους δύο μπορεί να μ' ακούσει? Ροντέο έγινε.